Γεια σου Γιώργο. Τι ήταν αυτό που μας έπαιξες μόλις τώρα? Ήταν ένα κομμάτι του Φρανσίσκο Νταρέκα, το Λάκρυμα. Πόσα χρόνια παίζεις κιθάρα? Παίζω 3 χρόνια κλασική κιθάρα. Γιώργο, να μας συστήσεις τον καθηγητή σου. Ο κύριος Αντώνης Κοΐζας. Ναι. Κύριε Αντώνη, ποια είναι η γνώμη σας για το Μουσικό Λύκειο? Είναι ένας θεσμός που νομίζω ότι θα βοηθήσει πολύ στην αναβάθμιση της μουσικής παιδείας και έχω την εντύπωση ότι οι μαθητές που θα ασχοληθούν και περαιτέρω για σπουδές στη μουσική θα αποκτήσουν αρκετά εφόδια για τις σπουδές που θα ακολουθήσουν. Ευχαριστούμε.